Χθες το απόγευμα δολοφονήθηκε ο πατέρας σας στη Θεσσαλονίκη. Ο δολοφόνος είναι ένας μισότρελος αναρχικός. Υψηλότατε, είστε ο βασιλεύς των Ελλήνων. Προσβάλλετε τους αξιωματικούς, κύριε Πρόεδρε. Ζήτω! Ο βασιλεύς των Ελλήνων Κωνσταντίνος. Ζήτω! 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 Ζήτω διάβολος! Ζήτω! Ζήτω σαν ένοπλη δυνάμεις! Ζήτω! Υψηλότατε, ο Άγιος Υπήρων. Ο λαός θέλει να ξεκουραστεί, κύριε Πρόεδρε.